Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Νέες προσεγγίσεις στην ιστορία της τέχνης, την αρχαιολογία και την προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς θα προσφέρουν τα νέα εργαστήρια χαρακτηρισμού τέχνης Ανδρέας Πίτας του Ινστιτούτου Κύπρου. Το πρωί, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στέλεσε τα εγγένεια των ερευνητικών εργαστηρίων στις εγκαταστάσεις του Ινστιτούτου Κύπρου στην περιοχή Αθαλάσσας στη Λευκοσία. Με την ενίσχυση αυτή, ο πρόεδρος Αναστασιάδης τόνισε ότι αναμένεται να ενδυναμωθούν οι αξιολόγες ερευνητικές δραστηριότητες που αναπτύσσει το Ινστιτούτο Κύπρου από το 2007. Με την εφαρμογή των αναπτυγμένων τεχνολογιών πρόκειται να φωτιστούν άγνωστες λεπτομέρειες της τεχνικής αλλά και των υλικών που χρησιμοποίησαν οι καλλιτέχνες και οι τεχνίτες του παρελθόντος, ανατρέποντας πολλές φορές τα μέχρι σήμερα ιστορικά δεδομένα. A unique facility, the first of its kind in Cyprus and the wider region, and offering new and innovative approaches to the study and understanding of archaeology and cultural heritage. Για τη δημιουργία των εργαστηρίων χαρακτηρισμού τέχνης, ο εκτελεστικός πρόεδρος της Μετοχεμή και πρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Συμβουλίου Επιτρόπων του Ινστιτούτου προσέφερε $500,000 ευρώ. Η δουλειά που μπορεί να επιτευχθεί δεν είναι θεωρητική. Είναι απόλυτα χειροπιαστή και με πολύ απτά αποτελέσματα. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους μέλη της επιστημονικής κοινότητας της Κύπρου και του εξωτερικού, πολιτικοί, πολιτιακοί αξιωματούχοι, πρέσβεις και μέλη του διπλωματικού σώματος. Και να μην ενημερώνουν. Ποιους σύμβουλους πληρώνουν και πώς θα τους πληρώνουν για έργα τα οποία δεν γίνονται. Στη συνεδρία παρευρέθηκε ο Υπουργός Ενέργειας Μιχάλης Δαμιανός. Ο οποίος... Με εκτιμόμενη κεφαλουχικό κόστος ήταν περίπου 315 εκατομμύρια ευρώ, δεν αποκλείεται
κάτω από κάποια δεδομένα να καταλήξει μέχρι και το 1 δισεκατομμύριο. Να ανεβαίνει Ιούνιο μήνα στα 116 εκατοστά, που σημαίνει ότι το 1 τέταρτο της πόλης του Έρωτα έχει πλημμυρίσει. Το νερό που ανέβηκε στο τρίτο ψηλότερο σημείο της ιστορίας για αυτή την εποχή μοιάζει να σπρώχνει τις γόνδολες προς τη στεριά.